John je iz Londona. Ο Τζον είναι από το Λονδίνο. Ο Τζον είναι από το Λονδίνο. London je u Velikoj Britaniji. Το Λονδίνο βρίσκεται στη Μεγάλη Βρετανία. Το Λονδίνο βρίσκεται στη Μεγάλη Βρετανία. On govori engleski. Αυτός μιλάει αγγλικά. Αυτός μιλάει αγγλικά. Marija je iz Madrida. Η Μαρία είναι από τη Μαδρίτη. Η Μαρία είναι από τη Μαδρίτη. Madrid je u Španiji. Η Μαδρίτη βρίσκεται στην Ισπανία. Η Μαδρίτη βρίσκεται στην Ισπανία. Ona govori španski. Αυτή μιλάει Ισπανικά. Αυτή μιλάει Ισπανικά. Peter i Marta su iz Berlina. Ο Πέτερ και η Μάρτα είναι από το Βερολίνο. Ο Πέτερ και η Μάρτα είναι από το Βερολίνο. Berlin je u Nemačkoj. Το Βερολίνο βρίσκεται στη Γερμανία. Το Βερολίνο βρίσκεται στη Γερμανία. Govorite li oboje nemački? Μιλάτε και οι δύο γερμανικά? Μιλάτε και οι δύο γερμανικά? London je glavni grad. Το Λονδίνο είναι πρωτεύουσα. Το Λονδίνο είναι πρωτεύουσα. Madrid i Berlin su također glavni gradovi. Η Μαδρίτη και το Βερολίνο είναι επίσης πρωτεύουσες. Η Μαδρίτη και το Βερολίνο είναι επίσης πρωτεύουσες. Glavni gradovi su veliki i bučni. Οι πρωτεύουσες είναι μεγάλες και θορυβώδεις. Οι πρωτεύουσες είναι μεγάλες και θορυβώδεις. Francuska je u Evropi. Η Γαλλία βρίσκεται στην Ευρώπη. Η Γαλλία βρίσκεται στην Ευρώπη. Egipat je u Africi. Η Αίγυπτος βρίσκεται στην Αφρική. Η Αίγυπτος βρίσκεται στην Αφρική. Japan je u Aziji. Η Ιαπωνία βρίσκεται στην Ασία. Η Ιαπωνία βρίσκεται στην Ασία. Kanada je u Severnoj Americi. Ο Καναδάς βρίσκεται στη Βόρεια Αμερική. Ο Καναδάς βρίσκεται στη Βόρεια Αμερική. Panama je u Srednjoj Americi. Ο Παναμάς βρίσκεται στην Κεντρική Αμερική. Ο Παναμάς βρίσκεται στην Κεντρική Αμερική. Brazil je u Južnoj Americi. Η Βραζιλία βρίσκεται στη Νότια Αμερική. Η Βραζιλία βρίσκεται στη Νότια Αμερική.